Τείχος. Χαμογελαστοί άνθρωποι σε θλιβερά σπίτια. Γιατί όσο και αν διακοσμήσει το κελί σου, δεν πάρει ποτέ έναν κελί. Θλιμμένοι άνθρωποι σε πανέμορφα σπίτια. Γιατί αν τα λεφτά αγόριζαν την ευτυχία, κατά πάσα πιθανότητα θα ήταν παράνομοι. Δεν ήμουν ποτέ όλα σωστός. Έχω βλάψει και έχω υπάρξει μαλάκας. Και αναμάρτητος πρώτος στο λίθο βαλέτα. Γι' αυτό πάντα περιμένω λίγο πριν στείλω τις πέτρες μου. Πώς να κόψουμε? Εμείς εθιστήκαμε στο να εθιζόμαστε. Και οι φίλες μου λένε πως ένας επιπλέον θυσμός δεν θα ήταν καλή ιδέα. Συχαίνονται να δείχνουν ευάλωτοι, σαν γάτες, και δαγκώνονται να αγαπάνε σκληρά, σαν να είναι σκυλιά. Αυτός ο τείχος έκανε χρόνια να πάρει μορφή. Κι ήταν εκεί όταν δαίμονες πέραν μορφή και χορεύαν στο δωμάτιο. Όταν έγραψα το διαλύωμα, είχα σπάσει 1000 κομμάτια και έψαχνα προγραμμένα να βρω την ουσία. Ώστε το δοκίμαζα κάθε μήνα και άλλη ουσία. Έχω κλειδώσει το υπόγειο του μυαλού μου 2 χαρακτήρες και τους ενοχλώ μια στο τόσο. Να πάμε όλοι μαζί στις συνεδρίες. Τώρα όλοι την είδαν ποιητές και δεν ξέρω πώς χωράνε τόση κουλτούρα σε στούντιο 20 τετραγωνικών. Μην τα ξαναλέω, δεν είμαι ποιητής εγώ. Προτιμώ να με λένε κολλημένο και εύχομαι ποτέ κανείς να μην διόμορφε τον τοίχο μου.